Καλησπέρα. Θα σας πω μια ιστορία. Μια ιστορία για ένα παιδί, σαν όλα τα άλλα, με όνειρα, ελπίδες, δίψα για ζωή. Που όμως χάθηκε μέσα στα ναρκωτικά. Στα 17 του χρόνια έχασε τον πατέρα του. Μαζί χάθηκε η γαλήνη, η ασφάλεια, χάθηκε η ευτυχία. Όλο θλίψη και πόνος μες στο σπίτι. Άρχισε να απομονώνεται, να νιώθει μόνος. Οι τύψεις, ο θυμός, η απογοήτευση, ο πόνος. Η σχέση του με τα ναρκωτικά ήταν ό,τι καλύτερο του συνέβηκε. Αυτό έλεγε τουλάχιστον στην αρχή, γιατί σε λίγο εξαρτήθηκε στην ηρωίνη. Κάθε μέρα άρχιζε όλο και χειρότερα. Έφτανε σε σημείο να μην μπορεί να σηκωθεί ούτε για καφέ, αν πρώτα δεν έπαιρνε τη δόση του. Μια δόση που όλο και γινόταν πιο πολύ, πιο ακριβή. Πού να βρει τόσα λεφτά? Έκλεβε από τη μάνα του, της έλεγε ψέματα, έπαιρνε λεφτά από όλους, δανειζόταν από εδώ και από εκεί. Ξεφτιλιζόταν να ζητάει. Ό,τι είχε και δεν είχε, τα πουλούσε για τη δόση του. Έκανε δουλειές μόνο και μόνο για να παίρνει τη δόση του. Πάρα πολλές φορές, όταν δεν είχε να πιει, άρχιζε τα στερητικά και τρελαινόταν. Ήταν λες και περνούσαν λεπίδες μέσα από τις φλέβες του. Το κακομοίρι που έπεσε ούτε αυτός δεν ήξερε. Ούτε στο χειρότερο του εφιάλτη δεν το περίμενε. Και να σκεφτεί κανείς ότι τα ναρκωτικά είναι της μόδας, λέει. Είναι μαγιά και σε κάνουν να νιώθεις δυνατός. Πού να ξέρε ότι θα γινόταν κακομοίρης. Το πράγμα παράγινε. Κόντεψε να πεθάνει. Το ότι ζούσε ήταν σκέτη τύχη. Όπως σκέτη τύχη ήταν που τον βρήκε η μάνα του και η αδελφή του την τελευταία φορά που έπεσε σε κόμμα. Τότε του μίλησαν για την Αγία Σκέπη και για το πρόγραμμα επεξάρτησης. Αντέδρασε. Εγώ δεν πάω σε μοναστήρια, λέει. Σιγά που θα με βοηθήσουν οι παπάδες να κόψω. Τι ξέρουν αυτοί? Ήθελε, λέει, να κόψει μόνος του. Και θυμήθηκε ότι στο παρελθόν προσπάθησε πολλές φορές, αλλά ούτε ένα μήνα δεν τα κατάφερε. Μετά από αρκετή πίεση, τους είπε ότι θα πάει. Έτσι, για να ησυχάσουν και να τον αφήσουν ήσυχο. Πήγε, έκανε 3-4 μήνες. Αλλά σε κάποια φάση έφυγε γιατί πίστεψε ότι ήταν καλά. Και ότι αφού άντεξε 4 μήνες, ήταν καλά. Τα παιδιά στο πρόγραμμα του λέγαν ότι και αυτό παραμύθι της χρήσης είναι. Και ότι αργά ή γρήγορα θα ξαναπέφτε. Έφυγε και για ένα μήνα δεν έπινε, ούτε έκανε χρήση. Αλλά ένιωθε ακριβώς όπως πριν 20 χρόνια, πριν αρχίσει τη χρήση. Μόνος, απογοητευμένος και θυμωμένος. Αυτό που ήξερε να κάνει τόσα χρόνια, με όποιο κόστος, το ξανά έκανε. Πήρε ηρωίνη και άρχισε πάλι τα ίδια. Μόνο που τώρα θυμόταν τα παιδιά στο πρόγραμμα. Αυτοί ενδιαφερόντουσαν πραγματικά. Τα κατάφερε και ξαναπήγε στην Αγία Σκέπη. Δεν θα σας πω τι έγινε μέσα στην Αγία Σκέπη. Αυτό που θα σας πω με σιγουριά είναι ότι έγινε ένα θαύμα. Αυτό το θαύμα συνεχίζεται και σήμερα. Γιατί αυτό το παιδί δουλεύει εδώ και 2 χρόνια, είναι ανεξάρτητος, ζει όπως όλος ο κόσμος, έχει τα προβλήματά του, θυμώνει, στεναχωριέται, βαριέται, αλλά δεν νιώθει μόνος. Έμαθε τον τρόπο στην Αγία Σκέπη να αντιμετωπίζει σωστά και να ξεπερνάει χωρίς να κάνει χρήση. Μα πάνω απ' όλα δεν νιώθει μόνος. Έχει φίλους πραγματικούς, φίλους που τον στηρίζουν και του στηρίζει. Σαν δεύτερη δουλειά εργάζεται στην Αγία Σκέπη και βοηθά άλλα παιδιά που έχουν το ίδιο πρόβλημα. Δεν τη θεωρεί σαν δουλειά, ούτε σαν υποχρέωση. Ξέρει όσο κανένας άλλος τι θα πει να είσαι ναρκωμανής. Αυτό το παιδί είμαι εγώ, είμαι ο Σωτήρης και είμαι 3 χρόνια καθαρός.